Είναι κοντά μας λοιπόν ο Κωνσταντίνος Αρβανιτόπουλος, καθηγητής Διεθνών Σχέσεων και πρώην Υπουργός. Καλημέρα σας. Και είναι και η συνάδελφός μας η Ρο Ράντου, στο CBC δημοσιογράφος, πολιτικός επιστήμονας επίσης. Κύριε καθηγητά, να ξεκινήσω εγώ. Παρακαλώ. Ωραία. Πολλοί λένε η κρυφή γοητεία του Τραμπ ή η κρυφή γοητεία της ακραίας ρητορικής. Λέει απανωτά ψέματα, έχει άγνοια για βασικά θέματα, αλλά περίπου οι μισοί ψηφοφόροι δείχνουν αποφασισμένοι να τον ψηφίσουν. Πώς το εξηγείτε εσείς? Κοιτάξτε, είναι μια πολύ ιδιόμορφη εκλογική διαδικασία. Εγώ τουλάχιστον προσωπικά δεν θυμάμαι κάτι ανάλογο τις τελευταίες δεκαετίες και νομίζω έχουμε να κάνουμε με δύο υποψηφίους των οποίων τα αρνητικά χαρακτηριστικά υπερτερούν των θετικών. Όπως σωστά είπατε, ο Τραμπ ουσιαστικά είναι ένας εκπρόσωπος του αντισυστημικού κύματος, το οποίο σαρώνει όχι μόνο την Ευρώπη αλλά και την Αμερική, από ό,τι φαίνεται. Είναι, αν θέλετε, απότοκος όλης της οικονομικής κρίσης που έχει περάσει η Αμερική, που έχει ισοπεδώσει τη μεσαία τάξη και εκεί. Προσπαθεί να εκλεγεί πάνω σε μια αντισυστημική πλατφόρμα, αλλά στο διάβα του βέβαια έχει προσβάλει όλες τις κοινωνικές ομάδες των ΗΠΑ. Το 55% θεωρεί ότι η προεδρία Χίλαρη θα είναι επιβλαβής και το 61% προβληματική η προεδρία Τραμπ. Έχουν και δύο πολύ υπερτερούν τα αρνητικά στοιχεία των θετικών. Και υπενθυμίζω και τον πρόεδρο Ομπάμα. Εγώ τουλάχιστον δεν θυμάμαι ποτέ κάτι τέτοιο. Τώρα, πράγματι είναι ένας αντισυστημικός υποψήφιος. Θυμίζει η απαρχή της προέλευσής του λίγο την εικόνα και την προέλευση ενός τότε άσημου ηθοποιού που ξεκινούσε για την προεδρία των ΗΠΑ, του Ρόναλντ Ρέιγκαν, ο οποίος και αυτός ήταν ένα προϊόν της show business, ένα προϊόν ενός έντονου πατριωτισμού, τον οποίον υποδαβλίζει και ο Τραμπ, γιατί αν θέλετε, αν μπορούμε να σκιαγραφίσουμε την προέλευση, την ιδεολογική, αν θέλετε, προέλευση αυτού που εκπροσωπεί, της σχολής που εκπροσωπεί, θα ανατρέχαμε στη σχολή του Άντριου Τζάκσον, δηλαδή με έντονα στοιχεία πατριωτισμού και οικονομικού προστατευτισμού. Κάτι ανάλογο προσπαθεί να εκφράσει και ο Ντόναλντ Τραμπ στις επικείμενες αμερικανικές εκλογές. Έχει, όπως είπαμε, έναν αντισυστημικό λόγο, αλλά θα κριθεί τελικά η απόδοσή του και αν θέλετε, η εκλογική διαδικασία από το αν όλα αυτά τα λάθη, οι γκάφες και οι ανακρίβειες τις οποίες λέει θα του κοστίσουν περισσότερο θα υπερτερήσουν δηλαδή αυτού του αντισυστημικού λόγου και της δυνατότητας να συσπυρώνει έναν παραδοσιακό, θα λέγαμε, μια παραδοσιακή καχυποψία του μέσου Αμερικανού πολίτη απέναντι στο κατεστημένο και ιδίως στην ομοσπονδιακή κυβέρνηση και ούτω καθεξής. Η Χίλαρη Κλίντον, από την άλλη πλευρά, έχει και αυτή πολλά αρνητικά στοιχεία. Δεν είναι ίδια με αυτά θεωρούν ότι είναι η έκφραση της διαπλοκής ανάμεσα στην οικονομία και την πολιτική. Ακριβώς, ναι. Υπάρχουν αυτές οι κατηγορίες. Έχει να απολογηθεί όχι μόνο για την δική της περίοδο που είχε κάποιο αξίωμα, είτε ως Υπουργός Εξωτερικών, είτε παλαιότερα επί προεδρίας του συζύγου της, που της είχε ανατεθεί να εκπονήσει ένα σχέδιο για το social welfare, δηλαδή το κράτος πρόνοιας, και αυτό κατά γενική νομολογία ήταν αποτυχημένο. Έχει να απολογηθεί και αυτή για πάρα πολλά. Έχει δηλαδή ένα ρέκορντ, όπως λένε στην Αμερική, και εκεί, αν θέλετε, εστιάζει ο Τραμπ. Είναι και οι δύο μη δημοφιλείς υποψηφιότητες. Πολλοί λένε ότι εάν ο υποψήφιος αντιπρόεδρος του Ρεπουμπλικανικού κόμματος ήταν στη θέση του Τραμπ, οι Ρεπουμπλικάνοι θα είχαν κερδίσει εύκολα τις εκλογές. Ο Μάικ Πέινς, λέτε. Βέβαια, ναι, ο Μάικ Πέινς. Βέβαια, να πούμε και το εξής, ότι αυτό το οποίο είναι ένα από τα θετικά στοιχεία για την υποψηφιότητα Κλίντον και αυξάνουν τις πιθανότητες της να κερδίσει την Προεδρία των ΗΠΑ, είναι η σχετικά καλή οικονομική κατάσταση που βρίσκεται η Αμερική. Ότι δηλαδή έχει υποστεί πλήγματα όμως. Βεβαίως. Αλλά το γεγονός ότι το κόμμα των Δημοκρατικών και ο Ομπάμα, ο οποίος έχει μια μεγάλη υψηλή δημοφιλία, και αυτός και η σύζυγός, την οποία προσπαθούν να μετατοπίσουν, να μεταθέσουν, να δώσουν, αν θέλετε, στη Χίλαρη Κλίντον. Δεν είναι απλό. Αλλά το γεγονός ότι. Και ο Ομπάμα βοηθάει προς αυτή την κατεύθυνση. Αυτό που βοηθάει πολύ περισσότερο είναι ότι οι Δημοκρατικοί τα κατάφεραν αρκετά καλά με την κρίση του 2008.
η οικονομία βρίσκεται σε αρκετά καλή κατάσταση, παρότι λένε πολλοί ότι η ανάκαμψη είναι αργή και ούτω καθεξής. Βρίσκεται όμως σε αρκετά καλή κατάσταση, δημιουργούνται νέες θέσεις εργασίας και αυτό νομίζω είναι ένα βασικό στοιχείο το οποίο είναι θετικό για την υποψηφιότητα. Παρ' όλα αυτά όμως ο Αμερικανός ψηφοφόρος, ναι, θα πάμε. Ο Αμερικανός ψηφοφόρος είναι αυτή την περίοδο θυμωμένος, είναι μελαγχολικός, είναι τρομαγμένος και είναι και κοινικός. Είναι σωστό. Και υπό αυτό το πρίσμα θα πρέπει να δούμε τις επιλογές του. Που είναι σωστό. Ναι. Είναι σωστό αυτό. Υπάρχει ένα κλίμα, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ακόμα δεν έχουν συνέλθει από την κρίση του 2008. Όπως είπαμε, η μεσαία τάξη έχει υποστεί μεγάλο πλήγμα. Και υπάρχει και αυτή η παραδοσιακή καχυποψία του Αμερικανού πολίτη απέναντι στο σύστημα, και αυτό είναι κάτι το οποίο ουσιαστικά προσπαθεί να εκμεταλλευτεί και ο Ντόναλντ Τραμπ. Πάμε όμως στην κυρία Ράντου, την έχουμε λίγο αδικήσει και ζητώ συγγνώμη εγώ προσωπικά γι' αυτό. Με αφορμή τα όσα είπε και ο κύριος καθηγητής νωρίτερα, έχω την εντύπωση, κυρία Ράντου, ότι υπάρχει μια αόρατη γραμμή που συνδέει μερικά πράγματα. Όπως είναι το Brexit, όπως είναι η λιτότητα, όπως είναι ο κύριος Τραμπ, όπως είναι η τρομοκρατία. Δηλαδή, μια αίσθηση ανασφάλειας του πολίτη, ματέωσης, που οδηγεί στο φαινόμενο Τραμπ. Και βεβαίως, όπως είπε και ο κύριος Αρβανιτόπουλος, μια μεσαία τάξη που απειλείται. Εκτιμάτε ότι αυτός είναι ο λόγος που βλέπουμε τον κύριο Τραμπ ουσιαστικά να βρίσκεται επάξια, να στέκεται επάξια απέναντι στην υποψηφιότητα της Χίλαρη Κλίντον? Σίγουρα είναι αυτός ο λόγος. Η άνοδος της ακροδεξιάς, του εθνικισμού, της ξενοφοβίας είναι μια τάση που τη βλέπουμε και στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο, έτσι. Βλέπουμε στη Γερμανία, στην Αυστρία, κόμματα να αναδεικνύονται τα οποία έχουν ξενοφοβική ατζέντα, να προτάσουν τον εθνικισμό, να προτάσουν τον προστατευτισμό, τα κλειστά σύνορα. Νομίζω ότι η υποψηφιότητα Τραμπ δεν είναι κάτι που θα πρέπει να σοκάρει στην προκειμένη περίπτωση. Είναι μια τάση. Είναι μια τάση που σήμερα πραγματικά φαίνεται να προκρίνεται. Γιατί στο παρελθόν. Μια τάση διεθνώς όμως, όχι μόνο στην Αμερική. Ακριβώς. Ο ίδιος ουσιαστικά καρπώνεται τις ανασφάλειες που υπάρχουν παγκοσμίως. Την ανασφάλεια που έχει ο κόσμος σε σχέση με τα τρομοκρατικά χτυπήματα που συμβαίνουν ανά τον κόσμο, την ανασφάλειά του σε σχέση με την παγκόσμια επιβράδυνση της οικονομίας. Είναι πράγματα τα οποία ο ίδιος αξιοποιεί και εκμεταλλεύεται. Δεν πρέπει να ξεχνάμε, κυρία Ράντου, ότι έχουμε τους μαύρους, έτσι, έχουμε τους Ισπανόφωνους, αλλά έχουμε και τα λεγόμενα λευκά σκουπίδια, που είναι οι λευκοί που βρίσκονται σε άθλια κατάσταση. Έχουν, δεν το λέω εγώ έτσι για να μην παρεξηγηθώ, έτσι έχουν βαπτιστεί. Λοιπόν, φοβάμαι λοιπόν ότι αυτά τα λευκά σκουπίδια, πέρα από τους μαύρους και τους Ισπανόφωνους και όλους αυτούς, το Δημοκρατικό Κόμμα τους έχει εγκαταλείψει εδώ και καιρό. Αυτό το στοίχημα της Κλίντον, κατά την άποψή μου, είναι να κινητοποιήσει όλους αυτούς τους ανθρώπους, τους περιθωριακούς, τους ανθρώπους οι οποίοι δεν είχαν. Ακριβώς. Αφροαμερικανούς, Ισπανόφωνους, οι οποίοι πάντοτε είχαν παραδοσιακά κοινωνικό και οικονομικό πρόβλημα. Αν καταφέρει να κινητοποιήσει αυτούς τους ανθρώπους να προσέλθουν στην κάλπη, τότε θα έχει κερδίσει και η Κλίντον. Θα πρέπει όμως να καταφέρει να κερδίσει ξανά και την εμπιστοσύνη του Αμερικανού πολίτη, που έχει χάσει την εμπιστοσύνη του. Ακριβώς. Αυτό είναι το στοίχημα. Από τη μια πλευρά λοιπόν έχει να κερδίσει την πιο περιφερειακή πλευρά της αμερικανικής κοινωνίας, και εκεί δεν είναι σίγουρο ότι θα το προσελκύσει αυτό το κοινό, γιατί ήταν πάντοτε περιθωριοποιημένοι. Και μην ξεχνάμε ότι θύματα διακρίσεων και αστυνομικής βίας. Ακόμα και το γεγονός ότι τους περιθωριοποιεί περισσότερο ο Τραμπ, δεν θα είναι αυτό ένα θετικό που θα λειτουργήσει? Όχι απαραίτητα. Για ποιο λόγο εγώ το πιστεύω αυτό? Ότι ενδεχομένως να μην μπορέσει τόσο εύκολα να κινητοποιήσει αυτούς τους ανθρώπους να μαυρίσουν τον Τραμπ, γιατί και επί προεδρίας Ομπάμα δεν έγινε κάτι τόσο διαφορετικό, έτσι ώστε αυτοί οι άνθρωποι να βγουν από τη δύσκολη κατάσταση στην οποία βρισκόντουσαν. Υπάρχει τεράστια δυσαρέσκεια και δεν έχουν κίνητρο να ψηφίσουν. Είναι ένα 60% αποχή που βλέπουμε στις αμερικανικές εκλογές. Αυτό θα μπορεί να κρίνει και το αποτέλεσμα. Ακριβώς, και το μεγαλύτερο μέρος αυτής της εποχής ευθύνεται σε αυτούς τους ανθρώπους που τώρα συζητάμε. Αφροαμερικανούς, Ισπανόφωνους και περιφερειακές ομάδες. Και μπαίνω τώρα και στα ευρωπαϊκά χωράφια, ότι ενδεχομένως κάποιοι να θέλουν να γυρίσουν το ρολόι της ιστορίας μας πίσω στον Μεσοπόλεμο και στην συντηρητική επέλαση ακραίων θέσεων, να μην πω φασιστικών θέσεων. Γιατί το βλέπουμε αυτό, το βλέπουμε στη Γαλλία, το βλέπουμε στην Ουγγαρία, το βλέπουμε στην Αυστρία. Ελοχεύει ένας τέτοιος κίνδυνος, και πώς, αν υπάρχει και αντίδοτο, έτσι? Δεν ελοχεύει μόνο, νομίζω ότι τον βιώνουμε. Γιατί νομίζω ότι όλη αυτή η ανασφάλεια που νιώθουν οι πολίτες σήμερα, από ζητήματα όπως η παγκοσμιοποίηση, από την οικονομική δυσανεξία, όλα αυτά τους κάνουν να αναζητήσουν μια επιστροφή στις ρίζες τους, δηλαδή στο κράτος έθνος, μακριά από υπερεθνικά μορφώματα όπως η Ευρώπη, και βλέπουμε αυτόν τον ευρωσκεπτικισμό να υπάρχει πολύ έντονος. Το είδαμε και στην Βρετανία. Τους κάνουν να αναζητούν λοιπόν λύσεις οι οποίες ενδίδουν στις ειρήνες του λαϊκισμού, της μυσαλλοδοξίας
Αυτό, όπως σωστά είπε η κυρία Ράντ, το βιώνουν και στην Αμερική. Δηλαδή, αυτές οι κορώνες του Τραμπ για τους μετανάστες, εναντίον των μεταναστών, νομίζω ότι είναι απότοκος όλου αυτού του κλίματος το οποίο προσπαθεί να καρποθεί. Και για να γυρίσουμε στην αμερικάνικη εκλογή, θα πω δύο πράγματα. Να συμφωνήσω ότι το μυστικό για τους δημοκρατικούς είναι η δυνατότητά τους να κινητοποιήσουν τους ψηφοφόρους τους, γιατί παραδοσιακά το Δημοκρατικό Κόμμα υπερτερεί όσον αφορά τις προτιμήσεις στην αμερικανική κοινωνία, αλλά το θέμα είναι να κινητοποιήσει, να ψηφίσουν δηλαδή οι δημοκρατικοί, να πάνε την ημέρα της εκλογής στις κάλπες, και εκεί είναι ένας πολύ σοβαρός και κρίσιμος ρόλος που παίζει ο Ομπάμα, γιατί ακριβώς προσπαθεί να κινητοποιήσει τους ψηφοφόρους των δημοκρατικών. Και το δεύτερο είναι, για να έρθουμε και στα καθημάς και να τα συνδέσουμε, υπάρχει καμιά μεγάλη διαφορά εάν βγει ο Τραμπ, και με δεδομένη την τρομακτική άγνοια δεδομένων που έχει, ιδιαίτερα σε θέματα εξωτερικής πολιτικής, η οποία τον έχει οδηγήσει σε λάθη και οικονομίας. Κοιτάξτε, από τη μια πλευρά μπορεί να σοκάρεται κανείς, αλλά νομίζω ότι το αμερικάνικο πολιτικό σύστημα διαθέτει τόσα θεσμικά αντίβαρα, δεν είναι τώρα τα checks and balances που λέμε, είναι τόσοι πολλοί θεσμοί οι οποίοι ουσιαστικά συντείνουν στη διαμόρφωση εξωτερικής πολιτικής, που θα υπάρχουν, για να χρησιμοποιήσω τη λέξη κόφτες που είναι της εποχής, θα υπάρχουν κόφτες για κάθε είδους ακραία θέση. Και να κλείσουμε με αυτό, θέλω το σχολείο σας και το δικό σας και της κυρίας Ράντου. Παρόλα αυτά και υπό αυτές τις συνθήκες που αναλύσαμε, είμαστε όντως πολύ κοντά στο να συμβεί το αδύνατο στις προεδρικές εκλογές των Αμερικανών? Νομίζω ότι δεν μπορεί κανείς να το αποκλείσει. Δεν μπορεί κανείς να το αποκλείσει. Παρά το γεγονός ότι ο Τραμπ έχει κάνει όλα τα λάθη που υπάρχουν στο πολιτικό εγχειρίδιο. Αυτό είναι που κάνει εντύπωση όμως. Έτσι. Αυτό είναι που κάνει εντύπωση. Παρά το τόσο γεγονός, μεγάλη απογοήτευση των Αμερικανών όμως που... είναι οι εποχές που ζούμε περίεργες. Και είναι αυτός ο αντισυστημικός λόγος που δεν μπορεί να φτάσει. Κυρία Αρβανιτόπουλε, για το αντίδοτο. Και αν το αντίδοτο θα μπορούσε να είναι η εμβάθυνση σε δημοκρατικούς θεσμούς. Βέβαια, ο πολίτης, ο οποίος πεινάει, υποφέρει, είναι άνεργος, όταν του λες τέτοια πράγματα. Το αντίδοτο, κύριε Σιαφάκα, είναι η αποτελεσματικότητα της διακυβέρνησης. Δηλαδή, η διακυβέρνηση να δίνει λύσεις στα προβλήματα των πολιτών, τα οποία είναι και άμεσα και ζέοντα. Φαίνεται ότι δεν τα έχει σε κάθε χώρα. Και να έχει και αίσθηση συμμετοχής ο πολίτης, ότι δεν αποφασίζουν κάποιοι άλλοι για τον πολίτη χωρίς να γνωρίζει τίποτα. Τα σημεία στα οποία δεν τα έχει καταφέρει ο Ομπάμα, και εκεί βρίσκει έφορο έδαφος για να παρισφρήσει νομίζω ότι τον αδικούμε υπό την έννοια ότι παρέλαβε μια τεράστια οικονομική κρίση, ένα τεράστιο κράχ, κατόρθωσε να αναστηλώσει την αμερικανική οικονομία, και θα προσέθετα ότι και στα εξωτερικά ζητήματα αφήνει ένα ρέκορ το οποίο είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή η επαναπροσέγγιση με το Ιράν, την Κούβα, είναι πολύ σημαντικά στοιχεία. Την άποψη των Αμερικανών ψηφοφόρων που δείχνουν να κλείνουν προς τα εκεί, και να πάρουμε ένα σχόλιο. Είπαμε ότι τα θύματα της κρίσης δεν έχουν ακόμα. Με τη Συρία δεν τα καταφέρει. Η Συρία είναι μια ανοιχτή πληγή. Η Συρία είναι μια ανοιχτή πληγή πράγματι. Να κλείσουμε με την κυρία Ράντου. Στο Brexit τα σκυθροπά προάστια έδωσαν την έξοδο. Εκτιμάτε ότι και τώρα με την περίπτωση των αμερικανικών εκλογών πάλι τα σκυθροπά προάστια θα δώσουν το στίγμα? Όλα είναι ανοιχτά σε αυτές τις εκλογές. Δυστυχώς οι προβλέψεις αυτή τη στιγμή είναι πολύ πρώιμες, γιατί βλέπουμε ότι ρεύμα έχει και ο ένας υποψήφιος και ο άλλος. Και άμα συνυπολογίσουμε το γεγονός ότι πέρα από όλη αυτή την τάση που βλέπουμε να αναπτύσσεται σε σχέση με την ανάπτυξη ακροδεξιών και ξενοφοβικών κομμάτων και υποψηφίων, βλέπουμε και μία υποψήφια, την κυρία Κλίντον, η οποία καλώς ή κακώς είναι συνυφασμένη με το παλιό. Συνυφασμένη με το παλιό πολιτικό κατεστημένο. Με κάτι το οποίο δεν φέρνει την ανανέωση. Θυμόμαστε τον Ομπάμα όταν ήρθε, ήταν ένας νέος χαρισματικός ηγέτης που δημιούργησε την ελπίδα. Η κυρία Κλίντον δεν δημιουργεί αυτή την ελπίδα στον αμερικανικό λαό, και είναι πολύ σημαντικό για να δημιουργούνται βάσιμες υποψίες ότι μπορεί και ενδεχομένως να βγει και ο Τραμπ, και δεν είναι όλα τόσο προδιαγραμμένα όσο νομίζουμε. Είναι μια προεκλογική αναμέτρηση ανοιχτή. Όλα θα κρυφθούν στο νήμα. Βιαζόμαστε να πλέον τίποτα δεν είναι δεδομένο. Το έχει δείξει και η ιστορία του Brexit, το δείχνουν τώρα και οι αμερικανικές εκλογές. Ξέρετε, όλη αυτή το κίνημα που γίνεται πολλών στελεχών του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος να βγαίνουν και να τάσσονται εναντίον του Τραμπ, δεν είμαι σίγουρος αν θα του κάνει καλό ή κακό στο τέλος. Ενδεχομένως να του κάνει και καλό. Τα ανταλλακτικά πρέπει να αντίστροφα πάντα. Θα πρέπει να κλείσουμε, γιατί μας πιέζουν πάρα πολύ από το κοντό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ.